Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, στο δελτίο μας. Πάμε και πάλι στο θέμα των δράσεων ομάδας Ελλήνων ομογενών με έδρα τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για την αποπληρωμή του εθνικού χρέους. Η 12η Σεπτεμβρίου, λοιπόν, ήταν η μέρα που το γερμανικό δικαστήριο, αν θυμάστε, στην Καλσρούη, αποφάσισε περί της περαιτέρω χρηματοδοτήσεως της Ελλάδος. Ακριβώς επειδή εμείς παρενέβημεν εκ των προτέρων, η απόφαση του δικαστηρίου ήταν ευνοϊκή για την Ελλάδα. Τι ακριβώς συμβαίνει? Στις 7 Σεπτεμβρίου, 5 μέρες πριν από την ημερομηνία που σας είπα, ανοίχτηκαν 2 λογαριασμοί στο Τορόντο του Καναδά σε ένα consortium τραπεζών, Diamond and Diamond Banking Group. Κατετέθησαν για την Ελλάδα 600 δισεκατομμύρια δολάρια βεβαίως και 50 δισεκατομμύρια για την Κύπρο. Οι 2 αυτοί λογαριασμοί είναι custodial accounts, δηλαδή κηδεμονευόμενοι λογαριασμοί. Τι σημαίνει ακριβώς αυτό? Μία συμφωνία μεταξύ των καταθετών, δηλαδή της ΣΕΝΤ και του κυρίου Σόρα, που η τράπεζα μπορεί να αφήσει τα χρήματα ελεύθερα εάν συμβούν ορισμένα πράγματα. Αυτό είναι το custodial account. Είναι 600, είναι 2 λογαριασμοί. Ένας είναι για την Ελλάδα, ναι, και ο άλλος είναι για την Κύπρο. 600 για την Ελλάδα, 50 για την Κύπρο. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή υπάρχει σε αμερικανική τράπεζα, σε καναδική τράπεζα, ρευστό αυτή η αριθμή. Κατατεθειμένα ομόλογα του αμερικανικού δημοσίου 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων και 50 δισεκατομμυρίων για την Κύπρο. Πρέπει να σας πω ότι βρίσκομαι στην Αθήνα, επιστρέφοντας από την Κύπρο, όπου παραμείναμε περίπου 7 ημέρες με μια μεγάλη ομάδα ειδικών, δικηγόρους, νομικούς, καθηγητές πανεπιστημίων, οικονομικούς κτλ., με επίσημη πρόσκληση της Κυπριακής Προεδρίας, του κυρίου Χριστόφια. Εγνώριζαν οι πάντες για ποιο λόγο βρισκόμασταν στην Κύπρο. Είμαστε συνολικά 8 άτομα από την δική μας την πλευρά. Φτάσαμε λοιπόν στην Κύπρο 12 ώρες αργότερα, απρόσκλητος και χωρίς καμία προειδοποίηση, έφτασε και η πρόεδρος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, η κυρία Λαγκάρντ. Άρχισε λοιπόν ένας αγώνας δρόμου προσφορών μεταξύ ημών και της κυρίας Λαγκάρντ. Η κυρία Λαγκάρντ δεν ήρθε απρόσκλητη, επισκέφθηκε την Κύπρο στο πλαίσιο της συνεδρίας του Eurogroup. Δεν είχε προγραμματίσει αυτό το ταξίδι. Ήταν η δική μας άφιξη που την ανάγκασε να έρθει 12 ώρες αργότερα. Ήταν και η συνεδρίαση του άτυπου Eurogroup όμως, στην Κύπρο, στη Λευκοσία. Αυτό δεν μπορώ να σας το διαβεβαιώσω. Την περασμένη Δευτέρα λέτε? Την περασμένη Παρασκευή ήταν η συνεδρίαση του Eurogroup. Ωραία. Ήταν όμως από τη Δευτέρα η κυρία Λαγκάρντ. Πρέπει να σας πω ότι την επομένη μέρα η ρωσική κυβέρνηση έκανε την ίδια ακριβώς προσφορά προς την κυπριακή κυβέρνηση, δηλαδή 50 δισεκατομμυρίων δολαρίων με επιτόκιο 1%. Κύριε Λαμπράκη, λοιπόν ότι ήταν 3 οντότητες στην κυπριακή κυβέρνηση, προσφέροντας την αποπληρωμή του δανείου και χρήματα για ανάπτυξη. Η Κύπρος και η Ελλάδα είναι εντελώς 2 διαφορετικές περιπτώσεις. Η Κύπρος δεν έχει μπει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δεν έχει μνημόνιο, άρα οι αποφάσεις παίρνονται από την κεντρική κυβέρνηση. Η κεντρική κυβέρνηση είναι εκείνη η οποία θα αποφασίσει με ποιον τελικά θα προχωρήσει. Να πούμε λοιπόν για την Ελλάδα. Ας πούμε, για την Κύπρο, γιατί απευθυνθήκαμε πρώτα στην Κύπρο. Καταθέσαμε πρώτα τα χρήματα στις 7 Σεπτεμβρίου και κατόπιν πήγαμε να διευκρινίσουμε τις λεπτομέρειες για την σύμβαση. Λοιπόν, η Κύπρος είναι ευκολότερη γιατί δεν υπάρχει μνημόνιο, δεν υπάρχουν προϋποθέσεις, επομένως οι όροι μας ήσαν τόσο ευνοϊκοί που ήταν αδύνατον κανένας να δώσει τους ίδιους όρους. Η προσφορά μας δόθηκε και αυτή τη στιγμή αξιολογείται από την κυπριακή κυβέρνηση. Πρέπει να σας πω βεβαίως ότι η άλλη πλευρά των επικυρίαρχων, εννοώ του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, των τραπεζιτών κτλ., προσπαθεί βεβαίως να μειώσει την δική μας προσφορά, να εισβάλλει ένα μικρόβιο στο λαό ότι αυτοί εδώ δεν είναι σοβαροί. Δεν είπε ποτέ ότι δεν έχουν τα χρήματα ή δεν θα σας δώσουν τα χρήματα,
Απλώς άρχισε με κάποιες συκοφαντίες περιφερικές, όποτε όμως ομίλησαν περί των χρημάτων. Δεν τα έκαναν χρήματα καμία, είναι εκεί και κύριε περιμένουν Λαμπράκη, την Κύπρο. Για τη δική σας την προσπάθεια και την πρωτοβουλία δεν έχει γίνει καμία αναφορά ούτε από το Μα Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. δεν πρόκειται να γίνει, κύριε Μεταξά. Επισήμως Εδώ δεν έχει μιλάμε γίνει. ότι ένα κατεστημένο 300 ετών Ναι, όχι. έρχεται να Εγώ λέω απλά ανατραπεί. τα γεγονότα, εσείς τα σχολιάζετε. Λέω ότι δεν έχει γίνει καμία αναφορά. Και σας Ωραία. ρωτώ το εξής. Σας ρωτώ το εξής για να περάσουμε και στην περίπτωση... Είναι λάθος αυτό που λέτε, γιατί αν δείτε τον κυπριακό τύπο σήμερα, προσπαθεί να απαξιώσει τη δική μας προσφορά με κατευθυντήρια γραμμή βέβαια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μάλιστα. Πριν από 2 ώρες ναι. μάθαμε ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, πέραν των χρημάτων που μέχρι τώρα προσέφερε στην Κύπρο, προσέφερε ακόμα 10 δισεκατομμύρια για ανάπτυξη, τα οποία εγγυάται η JP Morgan, αν αυτό σας λέει κάτι. Εάν θυμάστε την προηγούμενη φορά, σας είχαμε πει ότι τα χρήματα αυτά δεν δίδονται σαν ανοιχτή επιταγή. Σας είπα ότι χρειάζονται ορισμένες προϋποθέσεις. Και εσείς, κύριε Μεταξά, οι ακροατές μας και η πλειονότητα του ελληνικού λαού, φαντάζομαι ότι δεν θα ήθελε να δει αυτό το πολιτικό σύστημα να έχει στα χέρια του 600 δισεκατομμύρια δολάρια, να τα διαχειριστεί κατά βούληση, παραλληλίζοντας τα αποτελέσματα της προηγουμένης διαχειρίσεως. Επειδή υπάρχει το μνημόνιο, ο πρώτος όρος του μνημονίου ήταν ότι μόνον αυτόχθον Έλλην μπορεί να αποπληρώσει το χρέος. Άρα, μόνον εμείς, επειδή είμαστε οργανισμός ο οποίος είναι κατατεθειμένος στο πρωτόκολλο και η δημιουργία του οργανισμού στην Ελλάδα, και γι' αυτό τη διατηρήσαμε στην Ελλάδα, για να έχουμε αυτό το πλεονέκτημα και να μπορέσουμε να εξαγοράσουμε το χρέος. Εάν λοιπόν αποπληρώσουμε το χρέος, δεν χρειαζόμαστε τη σύμφωνο γνώμη ούτε της κυβερνήσεως, ούτε της Τρόικας, ούτε της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, κανενός. Απλώς πάμε, αγοράζουμε και αποπληρώνουμε το χρέος. Δεν είπαμε όμως ποτέ για αποπληρωμή του χρέους, είπαμε για εξαγορά του χρέους. Η εξαγορά του χρέους προϋποθέτει τη σύμφωνο γνώμη του δανειστέντος, δηλαδή της ελληνικής κυβερνήσεως, διότι αλλάζει ο δανειστής. Επομένως, εμείς είπαμε το εξής: θα εξαγοράσουμε το χρέος, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ζητήσουμε κάποιες πολιτικές αλλαγές με σκοπό την αναδιοργάνωση του ελληνικού κράτους. Εάν συνεχίσουμε και κάνουμε τα ίδια πράγματα του παρελθόντος και πιστεύουμε ότι θα έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα, σαφώς δεν είναι λογικό. Οι δικές μας δημοσκοπήσεις, εσωτερικές δημοσκοπήσεις, το 90% του λαού διαφωνεί να παραδώσουμε αυτό το ποσό στην παρούσα πολιτική κατάσταση. Επομένως, βρισκόμεθα λοιπόν σε ένα όριο όπου, μετέχμιο θα έλεγα, όπου ο λαός πρέπει να αποφασίσει ποιο θα είναι το μέλλον του. Αντιλαμβάνεστε ότι εδώ προσπαθούμε να ανατρέψουμε ένα καθεστώς 300 ετών, 200 ετών. Από την εποχή της Επαναστάσεως, οι ίδιοι επικυρίαρχοι δανείζουν την Ελλάδα με τοκογλυφικούς όρους και φαντάζομαι ότι δεν θα ήθελε ο ελληνικός λαός να έρθει κάποιος Έλληνας να συνεχίσει να κυβερνάται από τους αντιπροσώπους αυτών των δυνάμεων. Πρώτον, το χρέος το ελληνικό θα περάσει στα δικά μας τα χέρια, αλλά πρέπει να έχουμε τη σύμφωνο γνώμη της ελληνικής κυβερνήσεως, όχι του ελληνικού λαού. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε γίνονται διαβουλεύσεις για την εξαγορά των ομολόγων από οπουδήποτε στον κόσμο. Επομένως, σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα μπορέσουμε να έχουμε στα χέρια μας τα ελληνικά ομόλογα, όμως από τους θεσμικούς φορείς που είναι 3, δηλαδή το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Ευρώπη που έχει δανείσει την Ελλάδα, χρειάζεται τη σύμφωνο γνώμη της κυβερνήσεως. Εμείς πήγαμε στη δευτερογενή αγορά και προσπαθούμε να μαζέψουμε τα ομόλογα που είναι έξω. Οι όροι που βάλαμε είναι πολύ απλοί. Θα πάρετε τα χρήματα, αλλά σε ακτική βουλή θα ψηφιστεί από αυτή τη βουλή και να κηρυχθούν νέες εκλογές. Αυτό θέλουμε εμείς. Να κηρυχθούν... Συντακτική βουλή, που σημαίνει ότι όλοι φαντάζομαι στον πολιτικό κόσμο και ο λαός θέλει μια αλλαγή του συντάγματος.
Εμείς, αν θέλετε, το βάζουμε σαν προϋπόθεση αυτό για να προχωρήσει το όλον θέμα. Εφόσον γίνει αυτή η συνταγματική αλλαγή, δηλαδή το Σύνταγμα αλλάξει, δεν έχουμε καμία πολιτική φιλοδοξία, απλώς πιστεύουμε ότι ο λαός αυτή τη στιγμή είναι κατά κύριον λόγον υπεύθυνος για να κυβερνηθεί όπως εκείνος θέλει. Το παρόν Σύνταγμα δεν τον εκπροσωπεί γιατί έχει φέρει την Ελλάδα σε αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό λοιπόν δεν κατάλαβα. η πρώτη Τι αλλαγές στο ελληνικό Σύνταγμα, αυτά υπάρχουν όροι στο συμβόλαιο που έχετε κάνει? Αυτά θα το αποφασίσουν οι συνταγματολόγοι. Δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Ας πάρουν οι ειδικοί και να αποφασίσουν, όχι όμως με την εποπτεία του παρόντος πολιτικού συστήματος. Είμαστε σαφείς από αυτού. Μάλιστα. Με άλλα λόγια, εάν ο πολιτικός κόσμος θέλει να προσφέρει υπηρεσία στο έθνος, ναι, θα ψηφίσει μόνον ένα διάταγμα. Η επόμενη Βουλή θα είναι συντακτική, θα παραμείνει στην εξουσία μέχρι ότου γίνει ομαλή μετάβαση όσος καιρός χρειάζεται από το παρόν Σύνταγμα να φτάσουμε στις εκλογές. Η επόμενη Βουλή θα είναι συντακτική και όταν το Σύνταγμα, το νέο Σύνταγμα επικυρωθεί από τη νέα Βουλή, αρχίζει η αναγέννηση του έθνους. Δεν έχουμε πολιτικές φιλοδοξίες, σας είπα. Ναι, όχι, δεν λέω ότι έχετε πολιτικές φιλοδοξίες, αλλά ζητάτε την ανατροπή του πολιτικού συστήματος. Όχι, ζητάμε μία αναθεώρηση του συντάγματος. Αυτό ζητάμε. Και το πιστεύω ότι κατά καιρούς όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων, όλοι οι βουλευτές έχουν εκφράσει και του παρελθόντος πρωθυπουργοί έχουν εκφράσει την ανάγκη ότι χρειάζεται μία αναθεώρηση του συντάγματος. Αυτό λοιπόν, η μόνη προϋπόθεση που θέτουμε είναι αυτή. Αναθεώρηση του συντάγματος με συντακτική Βουλή να ψηφιστεί από τούτη τη Βουλή, σεβόμενη το Σύνταγμα το οποίο ισχύει στην Ελλάδα. Στις 14 Οκτωβρίου λοιπόν υπάρχει ένα ομόλογο από 31,5 δισεκατομμύρια, τα οποία οφείλει σε ιδιότητα το ελληνικό κράτος. Ο σχεδιασμός τον οποίο γνωρίζουμε των Παρασκηνίων είναι ότι επειδή θα έχει αδυναμία η Ελλάδα να αποπληρώσει αυτό το 31,1 ομόλογο, ο σχεδιασμός είναι να κηρυχθεί η πτώχευση εκείνη την στιγμή. Έτσι λοιπόν, έχοντας εμείς καταθέσει τα χρήματα εκεί, όποιος θέλει να πτωχεύσει στην Ελλάδα μπορεί να πάει να παίρνει τα χρήματά του από αυτό το ταμείο, για να μην μπορέσει κανένας και ποτέ να πτωχεύσει το κράτος. Σε ποιο ομόλογο αναφέρεστε, κύριε Λαμπράκη? Σας είπα ότι είναι κατατεθειμένα στο λογαριασμό των και δεμονευόμενων λογαριασμών. Όχι, είπατε αυτό το ομόλογο που δεν θα μπορέσει να καλυφθεί από το ελληνικό... Τον Οκτώβριο οφείλει η Ελλάδα ένα ομόλογο 31,5 δισεκατομμυρίων. Μιλάτε για την Τράπεζα της Ανατολής? Τι δουλειά έχει η Τράπεζα της Ανατολής? Όχι, σας ρωτώ, δεν το γνωρίζω, σας ρωτώ. Όχι, δεν έχει καμία. Είναι ελληνικό ομόλογο. Οφείλει να αποπληρώσει ένα ομόλογο, ναι, 31,5 δισεκατομμυρίων μέσα στον Οκτώβριο. Αφορά ο άνθρωπος στον οποίο τα χρωστάει, ο φορέας, είναι στην δική σας ομάδα? Σε έναν ιδιωτικό φορέα. Ναι. Και πρέπει να τα αποπληρώσει μέσα στον Οκτώβριο. Εάν δεν μπορέσει το κράτος να τα αποπληρώσει, θα κηρυχθεί πτώχευσης. Αυτό εμείς θέλουμε να το προλάβουμε. Θα πούμε στον δανειστή, πηγαίνετε παρακαλώ και πάρτε τα χρήματά σας από εκεί. Δεν θα πτωχεύσετε την Ελλάδα. Κύριε Λαμπράκη, παρακαλώ. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας βράδυ. Με μεγάλη χαρά να σας φιλοξενήσουμε ξανά.